στο συνασπισμό πάλι πιστεύουν πολύ στον κρατισμό. Όλα δημόσια. Δηλαδή δεν διδάχθησαν καθόλου από τον χρόνων των τελευταίων τα συμβαίνοντα. Δηλαδή αυτοί θέλουν να κρατήσουμε την Ολυμπιακή κρατική, να κρατήσουμε τον ΟΛΠ κρατικό, να κρατήσουμε τον ΟΣΕ κρατικό, να κρατήσουμε όλα κρατικά. Δεν μας λέγουν όμως ο κύριος Τσίπρας και η παρέα του τα ελλείμματα ποιος θα τα πληρώνει. Δεν μας το λένε αυτό. Και όσο δεν το λένε, είναι και αυτοί αναξιόπιστοι. Έτσι είναι. Σοβιετική Ένωση να γίνει η χώρα μας εν έτη 2009 είναι και ανόητο και είναι αφελής οι υπερασπιζόμενοι τέτοιες απόψεις. Αυτά έχω να πω για το... Επιπλέον εκεί μέσα είναι όλο οι ίδιοι και οι ίδιοι. Ούτε ο Παπαδημούλης έφυγε, ούτε ο Λαφαζάνης έφυγε, ούτε ο Κουβέλης έφυγε. 35 χρόνια βουλευτές, οι ίδιοι και οι ίδιοι. Και βάλανε ένα πιτσιρικά για να κρυφτούν πίσω του. Λοιπόν, ούτε αυτοί πρέπει να πάρουν την ψήφο του ελληνικού λαού. Είναι η θέση μου. Είναι επαγγελματίες πια. Είναι δικολάβοι δήθεν του εργατικού κινήματος. Διορίστησαν συνήγοροι αυτόκλητοι των εργαζομένων. Τους οποίους όμως εργαζόμενους δουλεύουνε. Εξαπατούν. Αυτό να γνωρίζετε. Εσείς οι εργαζόμενοι, απευθύνομαι σε εσάς κοιτάζοντάς σας στα μάτια. Δεν είναι όποιος σας υπόσχεται αύξηση ή καλύτερες μέρες αυτός που σας αγαπά. Αυτός που αγαπά τον εργαζόμενο είναι αυτός που φροντίζει πρώτα να φτιάξει υγιή οικονομία. Γιατί μια υγιής οικονομία μπορεί να δώσει τη δύναμη σε ένα πρωθυπουργό να σας κάνει αυξήσεις και να σας βελτιώσει τη ζωή στην ασφάλεια, στην περίθαλψη, στη μόρφωση των παιδιών σας, στην υγεία, σε όλα. Δεν έχουμε και διαδοχή. Δηλαδή να πέσει ο Σαμαράς. Ο Τσίπρας είναι πιο αναξιόπιστος ακόμη. Δεν δίνει σοβαρότητα. Δεν έχει πείσει. Ναι, όχι. Το κόμμα του μένει είναι το μισό υπέρ του ευρώ, το μισό κατά. Άρα δεν τα έχουν βρει ούτε στο νόμισμα. Πρώτον. Άλλο, ο ίδιος ο Τσίπρας λέει θα πάμε να τους εκβιάσουμε και φοβούμενοι μην πάθει ζημιά το ευρώ θα μας τα χαρίσουν όλα. Κάποια πράγματα δεν τα οποία... Οπότε κύριε Λεβέντη, ο κόσμος... Είναι ακυβέρνητη χώρα. Ένα ακυβέρνητο καράβι. Ένας Σαμαράς άτολμος που της ολιγαρχίας ικανοποιεί τα αιτήματα και ένας Τσίπρας οδυνηρός, παλόμενος, εξουσιομανής, γιατί η αριστερά πάντα είχε οράματα, ποτέ δεν είχε την εξουσία έτσι ως μανία. Τώρα η αριστερά έγινε κυβερνόσα, δηλαδή τείνουσα να κυβερνήσει, αλλά αντέγραψε της δεξιάς όλα τα κουσούρια. Άρα δεν είναι πια αριστερά. Δεν είναι αριστερά. Μάλιστα. Και ο Τσίπρας τι δυνατότητες έχει. Αν μεν κάνει τούμπα θα γίνει Σαμαράς, κλητήρας της Μέρκελ. Αν κάνει το σκληρό θα βγάλει την Ελλάδα από το ευρώ. Και θα έρθει εδώ να ζητάει δημοψηφίσματα και να κάνει καμπάνιες όπως ο Γεωργάκης. Τις βλακίες του Γεωργάκη θα κάνει. Θα ζητάει δημοψήφισμα και θα κάνει καμπάνια κατά της Ευρώπης. Άρα και ξέρετε τι θα πει η Μέρκελ μετά. Όταν ψηφίσει η Ελλάδα ένα 70% κατά του ευρώ, θα πει η Μέρκελ εμείς θέλαμε την Ελλάδα στο ευρώ. Είναι τόσο εύκολο να το πει αυτό, κύριε Πρόεδρε. Άμα βγει δημοψήφισμα. Λέτε για δημοψήφισμα. Θα έρθει ο Τσίπρας εδώ, έχοντας πάρει τα παπούτσια του από τους ξένους, θα έρθει εδώ και θα βρίζει τους Ευρωπαίους. Θα πάει στον πρόεδρο της Δημοκρατίας και θα πει δημοψήφισμα. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας εκ του νόμου οφείλει. Εσείς προεξοφλείτε δηλαδή ότι ο ελληνικός λαός θα ζητήσει να βγούμε εκτός ευρώ, αν γίνει δημοψήφισμα? Ναι, γιατί θεωρεί πολλοί Έλληνες ηλιθίως θεωρούν ότι το ευρώ φταίει που φτωχεύσαμε και όχι ο Καραμαλής, ο Σιμίτης, ο Μητσοτάκης, ο Παπανδρέου. Δηλαδή, γιατί εσείς οι δημοσιογράφοι έχετε περάσει, βρίζετε τη Μέρκελ από το πρωί μέχρι το βράδυ και έχει στο μυαλό κάποιον αμορφώτων κυρίως Ελλήνων, έχει περάσει άποψη ότι οι Γερμανοί ήρθαν να μας πάρουν τα πετρέλαια, τα λεφτά, τα ασημικά και ότι οι Έλληνες πολιτικοί δεν φταίνε καθόλου. Και αυτό εγώ νομίζω την καμπάνια των δημοσιογράφων που βρίζουν την Μέρκελ την στηρίζουν οι τέος πρωθυπουργοί γιατί έπρεπε να είναι φυλακή. Δεν έχουμε καταλάβει από τους άνθρωπους τι αντιπροσωπεύει για τον Τσίπρα. Εκτιμάται λοιπόν το Μάρτιο ότι ήμεθα σε μια γελία εικόνα η χώρα με έναν πρωθυπουργό που δεν έχει κανένα σχέδιο,
που έχει υποσχεθεί στην Ελλάδα μια άλλη λύση. Αλλά δεν την έχει βρει. Που δεν έχει κανένα σχέδιο και ούτε οι ξένοι έχουν ακούσει κάποιο σχέδιο. Οι ξένοι και περιμένουν. Ξέρετε, εδώ δεν Βαρουφάκη εγώ, τον έχω μαγνητοφωνήσει στο Sky, στο Μάλι, ένα δημοσιογράφο, που έχει πει και υπέρ της δραχμής και υπέρ και ότι η Ευρώπη πρέπει να υποχωρήσει, λέει, για να μην διαλυθεί. Δηλαδή έχει την πεποίθηση ο Βαρουφάκης ότι αν η Ευρώπη δεν κάνει τη χάρη της Ελλάδος θα διαλυθεί η Ευρώπη. Έχει υποσχεθεί μια νέα λύση. Την οποία δεν έχουμε δει, λέτε. Την οποία δεν έχουμε δει, ούτε αυτός την έχει δει, ούτε στον όνειρό του δεν την έχει δει. Ότι αυτά είναι ανέφικτα. Η ψήφος λοιπόν της 25ης Ιανουαρίου, να μου επιτρέψετε να πω, είναι ψήφος πλάνης. Δηλαδή επλανήθη ο κόσμος, γιατί οι μεν δεξιά και το Πασόκ είχαν κουράσει και είχαν μεταβληθεί σε κλητήρες της Μέρκελ και υποτακτική των ξένων. Ο δε Τσίπρας ικανοποιούσε πάσαν επιθυμίαν. Αυτά θυμίζουν την Ελλάδα του 40, του 1940, του 1950 και όχι μια υπεύθυνη ευρωπαϊκή χώρα. Πιστεύω δηλαδή ότι και οι δύο πλευρές βρίσκονται σε άδικο. Γιατί ακολουθήσαν στραβό δρόμο. Οι μεν υπέκυπταν οι μνημονιακοί στους Ευρωπαίους και δεν πρόφεραν καμία αντίσταση και λέγοντας ότι βγαίνουμε από τα μνημόνια και σωζόμαστε, ψέματα λέγανε. Ο δε κύριος Τσίπρας πειραματίζεται χωρίς κανένα σχέδιο, είπε μέτρα τα οποία άρεσαν στον κόσμο, πήρε την ψήφο, αλλά τι να την κάνει τώρα την ψήφο που θα τον ζεματίσει η ψήφος. Γιατί νομίζω ότι αυτό που θα πάει να υπογράψει θα είναι τρίτο μνημόνιο, επαχθέστερο. Βλέπετε τρίτο μνημόνιο, βλέπετε τρίτο μνημόνιο. Βέβαια, των δύο. Και τις υψηλές κορώνες, τις προεκλογικές του κυρίου Τσίπρα για να πάρει την ψήφο, τώρα προσαρμοζόμαστε σε μια πολιτική αρκετά χειρότερη από του κυρίου Σαμαρά. Εγώ αυτό βλέπω. Χειρότερη, λέτε. Ναι, χειρότερη, γιατί το email Χαρδούβελη είναι επικέστερο από αυτό από τις 47 σελίδες, οι οποίες είναι σκληρότερες. Όταν το δούμε καλά, γιατί και δεν το έχουν κοινολογήσει και στον τύπο, να δει ο καθένας το καθετή τι θα του συμβεί, είμαι σίγουρος ότι αυτό που πάνε και να δεχθούν οι ξένοι αυτό, τις 47 σελίδες, είναι βαρύτερο από του κυρίου Σαμαρά. Τώρα, η αίσθησή σας, κύριε Πρόεδρε, είναι ότι θα πάμε σε συμφωνία ή ανησυχείτε για το ενδεχόμενο της ρήξης και του ενδεχομένου ατυχήματος, της ενδεχόμενης χρεοκοπίας? Η θέληση του Τσίπρα σίγουρα είναι να πάμε σε συμφωνία, γιατί παίζει το κεφάλι του αν δεν πάμε μέχρι τις 30 Ιουνίου, ακόμη και η φυλακή παίζεται. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί όποιος βγάλει την Ελλάδα από το ευρώ, γιατί θα έχουμε ατύχημα μετά τις 30 Ιουνίου, δεν υπάρχει περίπτωση. Τώρα μας κρατάει το ΔΝΤ. Μετά είναι και άλλα πράγματα που συντρέχουν. Είναι η εσωτερική στάση πληρωμών που θα είναι πλέον σε μεγαλύτερη όξυνση. Το τραπεζικό money control, το οποίο θα γίνει και αυτό οπωσδήποτε. Δεν μπορούμε να βαδίσουμε άλλο χωρίς χρήματα. Θα βάλουν οπωσδήποτε έλεγχο. Θα είναι μια γενικευμένη κατάρρευση. Εγώ το θεωρώ σίγουρο ότι αν πάμε πέραν της 30ης Ιουνίου θα έχουμε κατάρρευση. Έτσι πιστεύω και γι' αυτό λέω παίζει το κεφάλι του και σίγουρα ο Τσίπρας θέλει συμφωνία. Το ζήτημα είναι οι εξελίξεις στις 30 ακριβώς Ιουνίου. Οι εξελίξεις θα είναι βίαιες και γράφτε το, κρατήστε και την κασέτα. Θεωρείτε ότι 30 Ιουνίου λέω. Θεωρείτε ότι δεν θα έχει υπάρξει πρόοδος μέχρι τότε? Λέω αν δεν έχει υπάρξει. Αν δεν έχει υπάρξει 30 Ιουνίου. Εγώ θεωρώ ότι θα υπογράψει τα πάντα. Και θα ψηφιστούν τα πάντα από την κοινοβουλευτική του ομάδα? Όχι. Αυτό είναι άλλο. Γιατί? Γιατί όταν γίνει γνωστή η συμφωνία θα φανεί ότι είναι 3 χειρότεροι από του Σαμαρά. Ναι. Και πιστεύω θα γίνει έκρηξη. Έκρηξη, τι εννοεί έκρηξη στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ? Δεν χρειάζεται καν να υπάρχει μια ομάδα 40-50 βουλευτών που δεν θα ψηφίσει. Θα προθυμοποιηθούν οι πρόθυμοι. Οι πρόθυμοι ξέρετε ποιοι είναι: Καραμαλής, Ντόρα και Θοδωράκης. Ο οποίος γι' αυτό έκανε το κόμμα με τον Μπόμπολα, για να προθυμοποιηθεί. Θα συνεργαστεί με αυτούς που έλεγε προδότες ως χθες. Στον ΣΥΡΙΖΑ τι θα συμβεί? Στο ΣΥΡΙΖΑ θα γίνει 2 ή 3 κομμάτια. Ναι. Εκείνη την ημέρα.
Αυτοστιγμή δηλαδή. Ναι. Η κυρία Κωνσταντοπούλου πού το πάει κατά την... Δηλαδή είναι μία, ας πούμε, ήπια διαταραχή στον τρόπο της συμπεριφοράς της που χαρακτηρίζει και κινητροδοτεί τις επιλογές της, ή κάπου το πάει με αυτά τα οποία κάνει? Μπορεί να το πάει να ηγηθεί των αντιφρονούντων του ΣΥΡΙΖΑ, της εσωκομματικής αντιπολίτευσης, όταν γίνει η έκρηξη που σας είπα. Και ο Λαφαζάνης? Ο Λαφαζάνης ήταν η μικρή ομάδα των αριστεριζόντων, ο οποίος θα είναι η πιο μικρή ομάδα. Εκλογές? Γι' αυτό είπα στα 3 βλέπω το ΣΥΡΙΖΑ. Εκλογές όχι αμέσως, το Σεπτέμβριο βλέπω. Για ποιο λόγο το ΣΥΡΙΖΑ? Και είναι η περίοδος από 18 μέχρι... 30, μετά τα περιθώρια είναι πολύ λίγα. Μετά θα πέσει αμαχητή. Τρίτη 30 θα πέσει αμαχητή. Μετά τις 18 μια μισή εβδομάδα μπορεί πάλι να υπογράψει αμαχητή. Δηλαδή το σχέδιο των ξένων. Που είναι 100.000 φορές χειρότερο από το... Τι ψήφο θα ρίξουμε τώρα στο δημοψήφισμα? Εγώ σας αφήνω ελεύθερους κατά συνείδηση να πράξετε. Δήλωσα ο ίδιος ότι επειδή το όχι το θεωρώ προθάλαμο της δραχμής, το όχι δεν το συνιστώ, ούτε το επικροτώ. Το ναι που θέλουν δεν μπορώ να το δώσω, δεν μπορώ να συμφωνήσω στο ναι, γιατί θα ακύρωνα την πορεία μου των 25 ετών. Θα δεχόμουν μια Ευρώπη με αργόμισθους, μια Ευρώπη με ανισότητες, μια Ευρώπη με πελατειακές σχέσεις, με αποσπασμένους, μια ευνοιοκρατική Ευρώπη θα αποδεχόμουν. Δεν την θέλω αυτή την Ευρώπη. Δεν θέλω και να επηρεάσω. Δεν είναι η ώρα να επηρεάσω, αλλά η ψήφος μου η προσωπική θα είναι άκυρο. Άκυρο. Θα βάλω ένα ψηφοδέλτιο μέσα που θα κάνω εγώ και θα γράφω τη λέξη Ένωση Κεντρών. Μην με παρεξηγείτε. Δεν μπορώ να είμαι στο ίδιο στρατόπεδο με τον κύριο Σαμαρά, με τον κύριο Θοδωράκη που είναι όργανο του Μπόμπολα. Δεν μπορώ να είμαι στο ίδιο στρατόπεδο με όλους αυτούς που στα 25 χρόνια που αγωνιζόμουν ήταν γρανάζια του συστήματος. Διψάω, όπως διψάει και η νεολαία αυτής της χώρας, για μια νέα Ελλάδα, μια δημοκρατική Ελλάδα. Θα μου πείτε, με ένα 5-6% αν πάρει Ένωση Κεντρών στις βουλευτικές εκλογές θα πετύχουμε τόσα πολλά πράγματα, θα πετύχουμε όλα αυτά που σας διηγούμε? Εκείνο που σας λέω και θέλω να το θυμηθείτε, ότι στις βουλευτικές εκλογές, όταν η Ένωση Κεντρών πάρει αυτό το ποσοστό τουλάχιστον που ζητάω, το 6%, θα είναι τέτοια η πίεση που θα ασκήσουμε μέσα και έξω στη Βουλή, θα είναι τέτοια η πίεση, όταν λέμε, τι εννοούμε? Σε όλα τα επίπεδα κυβερνητικού έργου θα τους τριμώξουμε. Και στην κοινωνία θα συνεχίσουμε μεγαλύτερη ακόμη προσπάθεια. Δεν θα κάτσουμε να παίρνουμε τους μισθούς μας. Δεν θα γίνουμε σκουλίκια ή τροκτικά όπως έχουν γίνει των άλλων κομμάτων. Καλό την νεολαία, εγώ δεν θέλω τίποτα, ούτε μακροβιότητα μέσα στο κοινοβούλιο, ούτε μεγάλα αξιώματα. Θέλω όμως ο αγώνας των 25 ετών του Βασίλη Λεβέντη να μην πάει χαμένος και μετά εσείς οι νέοι και οι νέες να παραλάβετε αυτό τον αγώνα και να τον δικαιώσετε. Γιατί δικαίωμα και αυτού του λαού είναι να σταθεί όρθιος και περήφανος.